of you. The dream ahead of you. This is loneliness, I know. I lay my hand unto my soul. Is this what life has got to give? Is this a dream, the dream ahead of you? Kiss 92.9. Kiss Diamond. Η ώρα είναι 7:30.
Καλημερούδια. Καλημέρα σας. Εδώ είμαστε στο Kiss FM 92 και 9. Είναι η Ελένη Μανουσάκη απέναντί μου. Είναι η Κική Μιλίδου. Ένα κρύο πρωινό, αλλά εμείς σας ζεσταίνουμε εδώ με τα τραγούδια μας, τα χαμόγελά μας. Και εμένα μου αρέσει που κάνει κρύο. Τελείωσε. Είναι χουχουλιάρικο. Θες να σου μιλήσω στη γλώσσα σου για να με καταλάβεις? Έτσι. Φρουφρού. Έτσι. Μα είναι ωραίο το κρύο, ρε παιδιά. Είναι πολύ ωραίο. Τέλος πάντων. Πέρα από αυτή τη δήλωση, έχεις να μας πεις κάτι άλλο σημαντικό? Θέλετε να σας ενημερώσω? Θέλουμε. Θέλετε να σας ενημερώσω για να ζεσταθείτε? Το θέμε. Ναι, δεν ξέρω αν θα το καταφέρω όμως, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να δούμε τι γίνεται σήμερα στην Ελλάδα και όχι μόνο βεβαίως. Ξεκινάμε. Λοιπόν, στο μικροσκόπιο 1 εκατομμύριο φορολογούμενοι στο στόχαστρο κινήσεις λογαριασμών που ξεπερνούν τις 300.000 ευρώ. Σε 3 στάδια ο έλεγχος, βαρύς ο πέλεκης για όσους βρεθούν ακάλυπτοι. Μόλις 15 λεκτές για 1 εκατομμύριο αφημί. Ανοιχτός εμφύλιο στο Πασόκ, η Χαριλάου Τρικούπη πυροβολεί ξανά τον Παπανδρέου. Άνοιξε χθες το TaxisNet για τη ρύθμιση των 100 δόσεων. Τον έβλεπα χθες το Παπανδρέου, το Γιωργάκη, επέστρεψε πάλι και άρχισε να φαίνεται στα κανάλια. Μου φαίνεται ότι άλλαξε λιγάκι, σαν να μεγάλωσε, άσπρισε το μαλλί. Μου φάνηκε πιο γερασμένος. Πιο γερασμένος ή πιο όριμος? Πιο γερασμένος, μου φάνηκε οπτικά. Τώρα σε οριμότητα θα το δείξει ο χρόνος. Πάντως ναι. Διεκδικεί πολιτικές εξελίξεις, επιστρέφει δυναμικά. Ναι, είχε πάει τα ταξίδια του και επέστρεψε. Τώρα εμείς όμως, επειδή λέμε για ταξίδια, θα σας στείλουμε στα Καλάβρητα. Στο υπέροχο Καλάβρητα. Κάνιαν, θα σας κάνουμε δώρο ένα γεύμα στο εστιατόριο Έλατος και όλο το τριήμερο σας δίνουμε ένα αυτοκίνητο Mercedes με γεμάτο ντεπόζιτο, προσφορά της Sega Mercedes. Να πούμε ότι αυτό το Σαββατοκύριακο θα είναι 5 με 7 Δεκεμβρίου. Κλήρωση έχουμε κάθε Παρασκευή σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Σήμερα λοιπόν ψάχνουμε, και σήμερα να πω καλύτερα, τους 5 πιο γρήγορους από εσάς. Τηλεφωνείτε την ώρα που θα δώσουμε το σύνθημα όμως. 210 80 50.000, Ελένη μου. Τώρα. Κάθε Τετάρτη στον Kiss FM είναι Movie Day. Ακούστε όλη μέρα και κερδίστε διπλές προσκλήσεις για να δείτε όποια ταινία θέλετε εσείς στους πολυκινηματογράφους Αθήνεων στους Αμπελόκηπους και Συνέπολης στη Γλυφάδα. Κάνε την Τρίτη Βέρο Τρίτη με τις μεγαλύτερες προσφορές του Βερόπουλου. Μόνο για σήμερα. Όλα τα ζυμαρικά 30% φθηνότερα και όλα τα τοματικά 30% φθηνότερα. Μόνο στο Βερόπουλο. Συγγνώμη. Μπορώ να τις κοιτάξω λίγο? Ποιες? Τις μπάλες σας. Σαν τις κοιτώ, δικό μου δέντρο να σχολήσω λαχταρώ. Κόκκινες, άσπρες, ασημένιες και μπορντό. Τα τζαμπό έχω στο μυαλό σαν τις κοιτώ. Μην τις κοιτάς, πάρε τις μπάλες μου και στόλισε κλαδιά. Κάτω απ' το δέντρο σου να γίνουμε παιδιά. Ξέρω τις μπάλες μου ζητάς, σαν να με κοιτάς. Στα τζάμπο πας, νιώσες τα ράφια του τους χτύπους της καρδιάς. Για δώρα Χριστουγέννων και πρωτοχρονιάς. Στα τζάμπο πας, στα τζάμπο πας, στα τζάμπο πας. Χάστε την μπάλα και ηλεκτρονικά στο ejambo.gr. Πάμε τώρα να μάθουμε ποιο είναι το σωστό πρωινό. Θα μάθουμε και ποιο είναι το σωστό πρωινό, αλλά θα μάθουμε πόσο σημαντικό είναι για τα παιδιά. Πρόσφατα έγινε μια έρευνα που αποδεικνύει ότι τα παιδιά που παίρνουν πάρα πολύ καλό πρωινό γίνονται πιο έξυπνα. Το ξέραμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια ότι το πρωινό έτσι κι αλλιώς είναι το πιο σημαντικό γεύμα της ημέρας. Τα παιδιά όμως που παίρνουν πρωινό είναι πιο έξυπνα και έχουν καλύτερες επιδόσεις στο σχολείο. Και μάλιστα, όταν λέμε καλό πρωινό, δεν εννοούμε ένα γάλα. Το ένα γάλα είναι φτώχο πρωινό, έτσι. Λοιπόν, όταν τα παιδιά παίρνουν κανονικό πρωινό, θα σας πούμε εμείς τώρα κάποιες έτσι, θα σας προτείνουμε έτσι κάποιες τροφές που πρέπει να καταναλώνουν το πρωί, γίνονται πολύ πιο έξυπνα. Αυτή η έρευνα έδειξε ότι είχαν υψηλότερη βαθμολογία στα τεστ IQ τα παιδιά που έπαιρναν σούπερ πρωινό. Τι πρέπει να τρώνε τώρα? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, να πούμε κάποιες συμβουλές. Πρέπει να κοιμούνται νωρίς, ώστε να ξυπνάνε το πρωί και να μην βιάζονται. Γιατί συνήθως ξυπνάνε τελευταία στιγμή, βιάζονται, πίνουν το γάλα τους και φεύγουν. Μη μου το θυμίζεις. Ναι, και εγώ το έκανα αυτό. Και εγώ τελείως. Έχεις δίκιο. Προτιμούσα να κοιμάμαι. Και γκρίνιαζα κιόλας. Λοιπόν, καλύτερα να ξυπνάνε λίγο νωρίτερα για να απολαύσουν το πρωινό τους. Έπειτα, να κάθεται όλη η οικογένεια στο τραπέζι για το πρωινό, γιατί τα παιδιά μην ξεχνάτε ότι μιμούνται. Αν κάτσουν και οι γονείς, θα κάτσουν και τα παιδάκια και θα φάνε κανονικά. Τι πρέπει τώρα να έχει ένα πρωινό του παιδιού μας? Φρούτα,
Ένα φρούτο το πρωί ψιλοκομμένο μέσα στο γιαούρτι ή στα δημητριακά, ή ένα χυμός πορτοκάλι δίνει στο παιδί φυτικές ίνες και βιταμίνες. Ψωμί ή δημητριακά ολικής άλεσης. Τα δημητριακά που είναι πλούσια σε βιταμίνες και σίδηρο είναι πολύ καλή λύση, και η βρώμη είναι πολύ καλή για τα παιδιά. Γάλα, τυρί, γιαούρτι. Προτιμήστε τα ημιαποβουτυρωμένα προϊόντα, αποφύγετε τη ζάχαρη, ενώ αν το παιδί σας δεν πίνει γάλα με ευχαρίστηση, το γιαούρτι είναι πολύ πιο εύκολο χώνευτο. Εγώ θυμάμαι ότι η μαμά μου βάζει μέσα στο γάλα, δεν μπορώ να πω τώρα τι. Κακάο. Κακάο και κάτι άλλο. Που ήταν, ναι, το θυμάμαι. Και το έκανε σοκολατούχο. Με αυτό τη φιγούρα την καρτουνίστηκε απ' έξω. Όχι, δεν είχε καρτουνίστικο εμένα. Δεν είχε, εμένα είχε. Πάντως τώρα έχεις ανοίξει ένα πολύ έτσι, δύσκολο θέμα για την Ελλάδα, γιατί μιλάς για ένα ολοκληρωμένο πρωινό που ξεκινά από τα παιδιά βέβαια και στους μεγάλους. Πρέπει, αλλά πόσο μάλλον στα παιδιά. Στην Ελλάδα δεν έχουμε αγωγή στο πρωινό μας. Δηλαδή είμαστε του πατ cute ακόμα και στα παιδιά μας. Σηκωνόμαστε άντε ένα γάλα που θεωρούμε ότι είναι απαραίτητο το γάλα για το σχολείο. Αλλά αυτό να φάει το παιδί ένα ολοκληρωμένο πρωινό δεν το διδαχτήκαμε. Τώρα λίγο οι νέοι γονείς κάτι προσπαθούν να κάνουν, αλλά γενικώς δεν είναι στην παιδεία μας. Το καλό σωστό πρωινό. Δεν το υιοθετούμε εμείς οι ίδιοι. Γι' αυτό σου λέω ότι τα παιδιά μιμούνται τους μεγάλους. Ναι. Όταν τρώνε οι μεγάλοι, τρώνε και οι μικροί. Όταν βλέπουν τον μπαμπά βιαστικά να φεύγει για τη δουλειά και τη μαμά, το ίδιο κάνει και το παιδί. Ό,τι ακούς είναι Kiss 929. Λέγεται παρακαλώ. Γεια σας, κάνουμε μια έρευνα. Ποιο ραδιόφωνο ακούτε? Αχ, δυστυχώς δεν μπορώ τώρα, είμαι απασχολημένη. Αφού και εσείς και εμείς ακούμε Kiss, αν σας ρωτήσουν, πείτε το.
92,9 Kiss FM. Η καλύτερη μουσική από τα 80s μέχρι σήμερα. Se fossi qui con me questa sera, sarei felice e tu lo sai. Starebbe meglio anche la luna, ora più piccola che mai. Farei anche a meno della nostalgia che da lontano torna per portarmi via. Del nostro amore solo una scia che il tempo poi cancellerà e nulla sopravviverà. Non ti scordare mai di me, di ogni mia abitudine. In fondo siamo stati insieme e non è un piccolo particolare. Non ti scordare mai di me, della più incantevole fiaba che abbia mai scritto. Un lieto fine era previsto, sai, gradito. Forse anche stata un po' colpa mia credere fosse per l'eternità. A volte tutto un po' si consuma senza preavviso, se ne va. E non ti scordare mai di me, di ogni mia abitudine. In fondo siamo stati insieme e non è un piccolo particolare. Non ti scordare mai di me, della più incantevole fiaba che abbia mai scritto. Un lieto fine era previsto, stai gratito. Non ti scorda, non ti scorda, non ti scorda, ti scorda. Non ti scorda mai di me, di ogni mia abitudine. In fondo siamo stati insieme e non è un piccolo particolare. Non ti scordare mai di me, della più incantevole fiaba che abbia mai scritto. Un lieto fine era previsto, sai, gratito. Καλημέρες πολλές και σε FM 92 και 9. Δεν έχουμε πολλή κίνηση στους δρόμους της Αθήνας. Δύο έχουμε προβλήματα μόνο, στη Θηβών και στη Μεσογείων, εκεί στο ύψος της Αγίας Παρασκευής. Εντάξει, σιγά σιγά αυξάνεται όσο πάει και περνάει η ώρα. Θερμοκρασία κατά τα άλλα σήμερα στους 14 βαθμούς. Συννεφιές όπως τα βλέπετε και αυτή την ώρα έξω από το παράθυρό σας. Κάπως έτσι θα είναι η υπόλοιπη ημέρα. Θα έχει λίγο κρύο και ενδεχομένως και μερικές βροχούλες. Μέρα είναι, θα περάσει. Σε λίγο λέμε αστρολογικές πολύ έτσι ενδιαφέρουσες ειδήσεις. Σε πολύ πολύ λίγο. 92 και 9 Kiss FM. Μόνο αγαπημένη μουσική.
Έλα και έχω αγωνία, μόνο αυτό σου λέω. Έχουμε διάφορες όψεις σήμερα που είναι πάρα πολύ σημαντικές και που θα κάνουν βέβαια τη μέρα μας πολύ πολύ ενδιαφέρουσα. Ξεκινάμε με τη Σελήνη, η οποία είναι στον εγώ καιρό. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι και η καλύτερη θέση για τη Σελήνη, καθώς η θέση της σε αυτό το συγκεκριμένο ζώδιο θεωρείται θέση αδυναμίας. Γιατί το ζώδιο του εγώ καιρό είναι γνωστό για το συγκρατημένο τρόπο που εκφράζεται, κινείται και ζει, εμποδίζοντας τις αυθόρμητες συμπεριφορές. Άρα σήμερα θα βάζουμε πρώτα το πρέπει και μετά το νιώθω. Έχουμε και μία ακόμη πολύ πολύ όμορφη, θα έλεγα, όψη. Σελήνη σε σύνοδο με τον Πλούτονα. Αυτό θα το έχουμε στις μεσημεριανές ώρες της ημέρας, γύρω στις 3. Η σύνοδος της Σελήνης με τον Πλούτονα ξεσπά και ξυπνά αυτά τα περίεργα συναισθήματα της ζήλιας, της κτητικότητας και του πάθους. Αυτή η όψη μπορεί να προκαλέσει έντονες αντιδράσεις απέναντι σε πρόσωπα ή καταστάσεις. Και γύρω στις 4:25 το απόγευμα και εκεί μου έχουμε Σελήνη σε τετράγωνο με ουρανό. Αυτό τι σημαίνει? Ότι θα έχουμε νευρικότητα, θα έχουμε κάποιες απρόβλεπτες εξελίξεις και αρκετές εντάσεις. Αχ, βρε Ελένη μου, σαν αντιβίωση είναι αυτή η Σελήνη. Πρέπει να ξέρω τι ώρα θα την παίρνω, δηλαδή. Όχι, απλά σου λέω όλες τις όψεις της ημέρας. 3, 4:25 και το σύνθημα της ημέρας. Μην δράτε λίγο έτσι αυθόρμητα και παρορμητικά, θα έχουμε κακά ξεμπερδέματα. 92 και 9 Kiss FM. Αχ, αυτό μου αρέσει. Ποιο τραγούδι είναι? Ό,τι ακούς. Κάτσε, θα βάλω Shazam. Kiss 9. Ωχ, δεν έχει 3G. Μισό, κάτσε να βρω Wi-Fi. Έχει, αλλά δεν έχω το password. Γιατί να παιδεύεσαι όταν υπάρχουν πιο εύκολοι τρόποι να μάθεις ποιο τραγούδι ακούς? Στο www.kiss.gr βλέπεις στην κεντρική σελίδα τον καλλιτέχνη και τον τίτλο του τραγουδιού που ακούγεται εκείνη την ώρα. Ενώ στο Last Play βλέπεις τα 20 τραγούδια που ακούστηκαν τελευταία. Με SMS στο 54002 βάζοντας τη λέξη Now και χρέωση 50 λεπτά συν ΦΠΑ. Ή από το RDS του ραδιοφώνου σου. Kiss 92 και 9. Ξέρεις τι ακούς? Φέτος τα Χριστούγεννα το The Mall Athens στηρίζει το έργο της Ελεπάπ και σας προσφέρει 1000 δώρα για να δώσετε την αγάπη σας στα παιδιά της Ελεπάπ. Το Σάββατο 29 Νοεμβρίου από τις 12 έως τις 6 με αγορά λαχνών Ελεπάπ από 10 ευρώ και άνω θα γίνει δικό σας ένα από τα 1000 καταπληκτικά δώρα Lego. Ενώ ταυτόχρονα η Ελένη Φουρέιρα, ο Άγιος Βασίλης και οι ήρωες των Χριστουγέννων θα τραγουδήσουν χριστουγεννιάτικες μελωδίες μαζί με όλους εσάς. Christmas, fun, food, fashion, all in the mall. Κάνε την Τρίτη Βέρο Τρίτη με τις μεγαλύτερες προσφορές του Βερόπουλου. Μόνο για σήμερα. Όλα τα ζυμαρικά 30% φθηνότερα. Και όλα τα τοματικά 30% φθηνότερα. Μόνο στο Βερόπουλο. 92 και 9 Kiss. Κάθε επόμενο και ένα αγαπημένο. Stars that shine so bright, stars
day. He sees the side and hollow sky. He sees the stars come out tonight. He sees the city's ripped back sides. He sees the winding ocean drive. And everything was made for you and me. All of it was made for you and me. But it just belongs to you and me. So let's take a ride and see what's mine. Singing la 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 passenger. He rides and he rides. He sees things from under glass. He looks through his window inside. He sees the things